Χαίρετο και πάλι τα αλάνια μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog σε τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν, φιλαράκια μου, πριν πάμε στο σημερινό επεισόδιο, πραγματικά νιώθω την ανάγκη και θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά που στηρίζουν την προσπάθεια που κάνω. Θέλω να τα ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, που αφήνουν like αλλά και σχόλια κάτω από τα βιντεάκια μου. Τι έχουμε εδώ πέρα? Όπως βλέπετε, έχουμε επιτέλους τα πάνελ μας. Αλλά φιλαράκια μου, δεν θέλω να χάνω πάρα πολύ χρόνο στην εισαγωγή, γιατί όπως βλέπετε ο καιρός είναι αρκετά υποσχόμενος. Οπότε πάρτε καφεδάκι και πάμε, φιλαράκια μου, να δούμε τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Για πάμε ρε φιλαράκια μου, σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Λοιπόν, όπως είπαμε και προηγουμένως, αυτά εδώ πέρα είναι τα πάνελ μας. Είναι στα 3 μέτρα και 20 εκατοστά επί 1 μέτρο μήκος. Είναι στο χρώμα κόκκινο, όπως μπορείτε να δείτε. Παρόλο που προτιμούσα λευκό, φιλαράκια μου, εκεί που πήγα δυστυχώς δεν είχε λευκό τη συγκεκριμένη στιγμή. Είχε γαλβανιζέ και κόκκινο, οπότε προτίμησα να πάρω το κόκκινο. Για πάμε λίγο να δούμε και τα εργαλεία που θα χρειαστούμε μια στα γρήγορα. Ορίστε, τα εργαλεία μας είναι αυτά εδώ πέρα. Ο τροχός μας, το δράπανο μας, τα γάντια, το καφεδάκι μου, ναι, αυτό ας το εκεί, τέλος πάντων. Μέτρο, βιδούλες, μουσικούλα για παρεούλα, σαλιδάκι, σιλικόνι. Αυτά για την ώρα νομίζω. Αν χρειαστώ κάτι άλλο θα το προσθέσω στην πορεία. Και επειδή φίλοι μου μάλλον το πάει για βρόχα, όπως βλέπετε έχει μαζέψει αρκετά μαύρα συννεφάκια, πρέπει να είμαι πάρα πολύ σύντομος. Δεν θα δείξω πολλά πραγματάκια πώς θα τοποθετήσω τα πάνελ, γιατί έχω δείξει σε προηγούμενο επεισόδιο, όταν τίναμε αυτό εδώ πέρα το κοτέτσι, πώς λειτουργώ εγώ. Δηλαδή βάζω από πάνω όλα τα πάνελ μου και μετά περνάω σπάγκο από τη μια μεριά στην άλλη και βιδώνω τα πάνελ μου, έτσι. Επειδή δεν θέλω να με βρει καμιά βρόχα στο κεφάλι, πάμε έτσι λίγο στα γρήγορα να αρχίσουμε δουλίτσα. Θα αρχίσω από αυτήν εδώ πέρα τη μεριά και θα συνεχίσω σιγά σιγά και σε όλα τα υπόλοιπα από εδώ. Βασική προϋπόθεση, φιλαράκια μου, είναι τα γαντάκια μας, οπότε πάμε σιγά σιγά να τα φορέσουμε. Πάνω απ' όλα είναι η ασφάλεια μας, έτσι. Γιατί άμα δεν προσέχετε, παιδιά, αυτά τα πραγματάκια κόβουν χεράκια, θέλουν λίγο προσοχή. Οπότε πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Χαρά και εργασία λέμε. Η δυσκολία, φίλοι μου, θεωρώ ότι βρίσκεται μόνο στο πρώτο, μετά οι υπόλοιποι απλά ακολουθούν. Όπως βλέπετε, τον έχω στερεώσει, έχω βάλει και σιλικόνι στην άκρη και από πάνω αλλά και από κάτω, σε όλη την άκρη εκεί πέρα. Όταν στεγνώσει, εννοείται ότι θα το βάψω στο χρώμα του κοτετσιού, έτσι ώστε να μην φαίνεται τόσο έντονο, γιατί δεν είχα καφέ σιλικόνι. Ωραία, έχουμε τελειώσει με τον πρώτο, συνεχίζω σιγά σιγά και με τους υπόλοιπους από εδώ. The next day. Εδώ είμαστε και πάλι, φιλαράκια μου. Όπως μπορείτε να δείτε, έχω ολοκληρώσει τα πάνελ μου, τα έχω βάλει σε αυτήν τη μεριά, σε όλη αυτήν εδώ πέρα τη μεριά, αλλά και στην άλλη. Και τώρα κάποιοι θα διαρωτάστε, καλά ρε Ανδριάνε, είπες ότι βάζεις τα πάνελ, μετά βάζεις πάγκο από τη μία μεριά στην άλλη και μετά βάζεις τις βίδες. Σε όλη αυτή τη διάρκεια δεν είναι επικίνδυνο να πετάξουν τα πάνελ και να φύγουν από τον άνεμο? Εννοείται, παιδιά, ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και εννοείται ότι δεν τα αφήνω εκτεθειμένα. Κάθε φορά που βάζω ένα πάνελ πάνω, το στερεώνω στην πάνω μεριά, αλλά και στην κάτω μεριά και μετά συνεχίζω και βάζω όλα τα υπόλοιπα. Και όταν ολοκληρώσω όλη τη διαδικασία, μετά βάζω το σπάγκο μου και βάζω σε όλα τα ενδιάμεσα. Έτσι δεν τα αφήνω εκτεθειμένα για κανένα λόγο. Για να δούμε λίγο και την άλλη μεριά από εδώ. Αυτά είναι ρε φίλε. Τώρα εδώ μέσα μοιάζει ένας μικρός παράδεισος. Πάμε να τα δούμε και λίγο από πάνω πώς φαίνονται. Και κάπως έτσι, φιλαράκια μου, μοιάζουν τα πράγματα από ψηλά. Να πως είναι από πάνω. Βλέπετε, έχω τοποθετήσει και το σπάγκο μου σε όλα τα σημεία, όπως μπορείτε να δείτε. Και με αυτόν τον τρόπο έβαλα πολύ εύκολα και πάρα πολύ γρήγορα τις βίδες μου, χωρίς να έχω απώλεια. Έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχω παραγγείλει εντωμεταξύ για αυτά τα σημεία κάτι καπάκια ειδικά που μπαίνουν από πάνω και καλύπτουν και τη μία μεριά και την άλλη, για να μην μπαίνουν τα νερά στην ένωση, και για αυτήν τη μεριά και για την άλλη μεριά, αλλά και για εδώ πέρα. Έτσι, απλά εδώ θα γίνει μια ειδική μαγιά, γιατί εδώ πέρα έχουμε λίγο ύψος, όπως μπορείτε να δείτε, έχει ένα μικρό σκαλάκι, θα το δείτε όταν τα φέρω. Οπότε θα κάνουμε μια μικρή μαγιά εδώ πέρα. Αυτά για την ώρα. Ξέρετε τι θέλω πάρα πολύ να κάνω αυτή τη στιγμή, έτσι. Για έλατε λίγο μαζί μου.
Αυτό που θέλω να κάνω, φιλαράκια μου, είναι να βγάλω και επίσημα για πρώτη φορά τις κοτούλες μας στον εξωτερικό τους χώρο, να τον απολαύσουν, γιατί μέχρι τώρα δεν μπορούσα να τον απολαύσω, γιατί τις άφηνα για πάρα πολύ λίγο έξω. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία να βγουν και επίσημα για πρώτη φορά να εγκαινιάσουν τον καινούριο τους χώρο. Κοτούλες, μελάτε. Δέστες. Όπα ρε, με το μαλακό ρε κοπέλες. Όπα ρε παιδιά. Τι έγινε εδώ πέρα. Πού πήγαν οι κοτούλες μου. Κοτουλίτσες. Γεια σας. Πήγαν όλες από εκεί ρε φίλε. Να απολαύσουν τον καινούριο τους χώρο. Αυτά είναι ρε παιδιά. Δείτε, πάει μέχρι εκεί κάτω ρε φίλε. Ναι ρε παιδιά. Δείτε εδώ τι κάνουν. Χαίρομαι μαζί τους ρε φίλε. Σαν παιδάκι κάνω κι εγώ. Δείτε. Ωραία φίλε. Λοιπόν, φιλαράκια μου, τώρα που οι κοτούλες μας είναι και επίσημα πλέον στον καινούριο τους χώρο και τον απολαμβάνουν, θα πρέπει να ρίξω ένα πολύ καλό καθάρισμα, να ξαναβάλω ασβέστη, αλλά και καινούριο φρέσκο πριονίδι και μέσα πλέον, φίλοι μου, δεν θα υπάρχει ούτε φαγητό ούτε νερό. Θα έρθουν όλα έξω, έξω θα τρώνε και θα πίνουν και μέσα μόνο θα μπαίνουν για να κοιμούνται, αλλά και να γεννούν όταν θα αρχίσουν με το καλό. Μέσα θέλουμε να είναι καθαρός ο χώρος, έτσι, γι' αυτό έχουμε κάνει και τον εξωτερικό χώρο. Όπως και να έχει, μέχρι να έρθουν, φίλοι μου, τα καπάκια που έχουμε παραγγείλει για τις ενώσεις, νομίζω ότι έχει έρθει η στιγμή να βάλουμε την αυτόματη πορτούλα μας. Να μπαινοβγαίνουν οι κοτούλες μας εύκολα και άνετα. Πάμε λίγο ρε αλάνια. Αυτή, φιλαράκια μου, είναι η μαγική πορτούλα μας και προτού την τοποθετήσουμε πάμε να κάνουμε έτσι ένα γρήγορο unboxing, να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό το πραγματάκι και τι δυνατότητες έχει. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, είναι και με solar powered, δηλαδή τροφοδοτείται από μικρό φωτοβολταϊκό, οπότε δεν χρειαζόμαστε ούτε μπαταρίες ούτε ρεύμα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Για πάμε μια στα γρήγορα να το ανοίξουμε. Βλέπουμε ότι είναι μέσα σε σακουλάκι και πολυστερίνη, φελιζόλ όπως το λέτε. Αυτό είναι εδώ πέρα, προστατευτικό δεξιά και αριστερά. Να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται, ραλάνια. Το βγάλουμε λίγο έτσι προσεκτικά. Το πρώτο πραγματάκι που βλέπω, παιδιά, είναι το τηλεχειριστήριο. Αυτά είναι ρε φίλε. Έχει και λειτουργία να κλείσει τον ήχο από ό,τι βλέπω εδώ πέρα. Καλό. Λοιπόν, καλώδιο σε περίπτωση που θέλετε να το φορτίσετε με ρεύμα, αν και δεν το χρειαζόμαστε, γιατί έχουμε το φωτοβολταϊκό. Αυτό είναι το εγχειρίδιο, το οποίο εξηγά κάποια πραγματάκια. Για να δούμε λίγο και το πάνελ μας. Είναι καλό. Δεν είναι κακό. Δεν είναι καθόλου κακό, έτσι. Αυτά, φίλοι μου, όπως μπορείτε να δείτε, είναι τα χαρακτηριστικά του φωτοβολταϊκού. Μια χαρά είναι ρε φίλε. Έχει και περίπου 2 μέτρα καλώδιο, όπως μπορείτε να δείτε. Μια χαρά. Και αυτή εδώ πέρα είναι η πορτούλα μας, η οποία, για να δούμε λίγο πώς λειτουργεί. Κάτσε να τα βάλουμε λίγο αυτά στην άκρη. Εννοείται, φιλαράκια μου, ότι έχουμε και βιδούλες. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Πάμε μια στα γρήγορα να δούμε την πορτούλα μας. Εδώ, φιλαράκια μου, έχουμε 4 κουμπάκια. Έχουμε το μη, το γραναζάκι και τα βελάκια πάνω κάτω. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα μας γράφει ότι έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε manually open or close. Δηλαδή, έχω τη δυνατότητα να ανοιγοκλείσω την πορτούλα μου χειροκίνητα είτε από εδώ είτε από το κοντρολάκι μου. Και επίσης εδώ μου λέει, φιλαράκια μου, ότι έχω την επιλογή να κάνω mode selection, δηλαδή πατώντας το κουμπάκι μη, δηλαδή αυτό εδώ πάνω, μπορώ να επιλέξω ανάμεσα στο timer ή στο light. Δηλαδή, μπορώ να επιλέξω στο χρονοδιακόπτη και να βάλω εγώ τις ώρες που θέλω να ανοίξει ή να κλείσει η πορτούλα μου, ή να επιλέξω τον αισθητήρα φωτός, ο οποίος μόλις αρχίσει να ξημερώνει ανοίγει αυτόματα η πορτούλα μου και μόλις αρχίσει να ανοιχτώνει κλείνει αυτόματα η πορτούλα μου. Τι άλλο έχουμε εδώ πέρα? Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπω ότι έχουμε είσοδο για Type-C, το γράφει και εδώ. Εδώ μπαίνει είτε το καλώδιο που έχω εδώ πέρα, είτε το πάνελ για να φορτιστεί. Και δίπλα έχουμε διακόπτη on-off. Και εδώ κάτι σαν αισθητήρας μοιάζει να είναι. Οκ, για να το ανοίξουμε. Να το, δουλεύει. Δεν φαίνεται καλά στη κάμερα. Τώρα ναι ρε φίλε, τώρα παιδιά φαίνεται πολύ καλύτερα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε την ένδειξη της ώρας, είναι 2 και 19. Έχουμε την ένδειξη της μπαταρίας, η οποία είναι και γεμάτη.
Εδώ πέρα είναι το mode, δηλαδή η λειτουργία που δουλεύει αυτή τη στιγμή και λέει λάμδα όπου είναι ο αισθητήρας φωτός και στο άνοιγμα αλλά και στο κλείσιμο. Εδώ τώρα δεν μπορεί να μετρήσει φωτισμό γιατί είμαστε σε σκιερό μέρος για να φαίνεται καλά η οθόνη. Το 60 υποδηλώνει ότι είναι μέρα και το 30 υποδηλώνει ότι είναι βράδυ. Αν πατήσω το μη εδώ πέρα, αλλάζει το mode, πάει να ανοίξει μόνη της μόλις ξημερώσει με αισθητήρα φωτός και να κλείσει την ώρα που θα ρυθμίσω εγώ το timer, δηλαδή για παράδειγμα στις 6 η ώρα. Αν ξαναπατήσω το μη, βλέπετε ότι μπαίνει στο timer στο να ανοίξει τι ώρα θέλω εγώ, δηλαδή στις 6 το πρωί για παράδειγμα που είναι τώρα ρυθμισμένο, και να κλείσει με αισθητήρα φωτός μόλις αρχίσει να ανοιχτώνει. Και αν ξαναπατήσω το μη, βλέπετε φίλε μου ότι πάει TAF και TAF, δηλαδή timer και timer. Μπορώ να ρυθμίσω τι ώρα θα ανοίξει και τι ώρα θα κλείσει. Πατώντας αυτό εδώ πέρα το γραναζάκι, βλέπετε μπορώ να ρυθμίσω την ώρα που θα ανοίξει. Ξαναπατώντας το μπορώ να ρυθμίσω και τα λεπτά, δηλαδή για παράδειγμα 6,5, αλλάζοντας το από εδώ, πάνω κάτω με τα βελάκια. Και ξαναπατώντας το γραναζάκι, μπορώ να ρυθμίσω την ώρα που θα κλείσει, αλλά και τα λεπτά που θα κλείσει, έτσι. Νομίζω είναι μια πάρα πολύ καλή πορτούλα. Πιστεύω θα μας βολέψει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε λίγο και το τηλεχειριστήριο. Ωραία. Πατάμε το κουμπάκι. Λάτι. Οκ, δεν είναι και πολύ γρήγορη, αλλά δεν μας πειράζει αυτό εννοείται. Αυτά είναι. Και πατώντας το κουμπάκι προς τα κάτω αρχίζει να κλείνει. Εν τω μεταξύ έχει και αισθητήρα για να μην χτυπήσει κάποιον κοτόπουλο σε περίπτωση που περνά από κάτω. Βλέπετε σταμάτησε και πήγε λίγο πάνω. Και λογικά τώρα θα συνεχίσει μόνο του να κλείσει. Λογικά έτσι, δεν ξέρω. Για να δούμε. Όχι. Ωραία. Περιμένει μερικά δευτερόλεπτα και μετά αρχίζει να ξανακλίνει μόνον του. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δεν θα τραυματίσει κάποια κοτούλα σε περίπτωση που περνά από κάτω. Και τώρα φίλοι μου πρέπει να σκεφτούμε λίγο το που θα το τοποθετήσω. Σκέφτομαι να το βάλω κάπου εδώ πέρα, για να είμαι ειλικρινής. Πίσω από εδώ, πίσω από το βαρέλι που είναι τροφή. Κάπου εδώ, έτσι, κάπου εδώ στην άκρη σκέφτομαι να το βάλω. Κάπου εκεί πέρα. Εκεί να μπει πορτούλα, να βγει σιγά σιγά το καλώδιο από πάνω στη γωνία και να μπει από πάνω στην οροφή το πάνελ μας. Έχω φέρει μερικά εργαλεία που θα χρειαστούμε για αυτή τη δουλειά. Έχω μετακινήσει το βαρέλι προσωρινά, το έχω βάλει σε αυτήν εκεί τη θέση. Και πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Τώρα παιδιά από μέσα επειδή υπάρχει ξύλο, συγγνώμη για την ενοχλήση, ευχαριστώ. Λοιπόν, επειδή υπάρχει ξύλο και κάτω αλλά και εδώ, θα πρέπει να βγάλω μια τρυπούλα εκεί στη γωνία για να ξέρω ποιο είναι το χαμηλότερο μου σημείο. Γιατί θέλω να είναι ακριβώς σε αυτή τη θέση εδώ πέρα. Ακριβώς στην άκρη, γιατί πρέπει να βιδώσω πάνω σε αυτό το ξύλο, έτσι. Οπότε, για να έχω και ακριβώς από κάτω και ακριβώς από εδώ, θα βγάλω μια τρυπούλα στη γωνία για να ξέρω ποιο είναι το χαμηλότερο μου σημείο και πού ακριβώς θα σταματάει η γωνία της πόρτας μου, έτσι. Ωραία, εκεί ακριβώς. Πάμε φίλοι μου να ανοίξουμε μια στα γρήγορα την πορτούλα μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να σημαδέψουμε το μέσα-μέσα, δηλαδή το άνοιγμα ουσιαστικά που θα έχει η πορτούλα μας. Έχω ξαναπεράσει την αρίδα μου μέσα στην τρύπα και ο λόγος είναι φίλοι μου επειδή θέλω να κάτσει ακριβώς στη γωνία της πόρτας μου, με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο που βλέπετε, ορίστε. Τώρα ουσιαστικά είναι ακριβώς στη γωνία της πόρτας μου, έτσι. Θα πάρω το αλφάδι μου, θα το βάλω εδώ πέρα. Ωραία. Θα αλφαδιάσω την πόρτα μου, εκεί ακριβώς, βλέπετε είναι στο κέντρο, όπως μπορείτε να δείτε. Και θα πάρω το μαρκαδοράκι μου και θα σημαδέψω προσεκτικά γύρω γύρω όλη την πόρτα μου. Ωραία, για να δούμε. Τέλεια. Αυτό ακριβώς είναι το αποτέλεσμα φίλοι μου. Αυτό το κομματάκι εδώ πέρα θα κόψουμε. Έτοιμη φίλοι μου και η πορτούλα μας. Ούψ, συγγνώμη. Ναι, γεια σας. Εδώ τώρα θα χρειαστεί να γίνει μια διόρθωση. Θα μπουν δύο ξύλα, ένα από εδώ μέχρι εδώ και θα αρχίζει από εδώ και πάνω. Και θα μπει και ένα κομματάκι μικρό από εδώ μέχρι κάτω, το οποίο θα αρχίζει από εδώ προς τα εδώ.
αυτόν ακριβώς το πράγμα ήθελα να καταφέρω, φίλοι μου. Βλέπετε. Γεια σας, κοτούλες. Καλό είναι το μεταξύ, φίλοι μου, να το φάμε αυτό λίγο γύρω-γύρω με ένα γυαλόχαρτο, έτσι ώστε να γίνει λίγο πιο λίο. Έτσι. Για πάμε να βάλουμε σιγά σιγά και την πορτούλα μας. Κάπου εκεί πέρα βλέπετε ότι έχει εφαρμόσει τέλεια. Ωραία. Κάτσε να την πιάσουμε λίγο με ένα σφιχτηράκι μέχρι να τις βάλουμε βιδούλες. Τι έγινε καλέ κοτούλες, γιατί μαλώνετε? Ωραία, εκεί. Εκεί ακριβώς πρέπει να είναι. Βλέπετε. Ωραία. Αυτό ήταν, φιλαράκια μου. Όπως βλέπετε η πορτούλα μας είναι πανέτοιμη. Τέλεια. Προς το παρόν θα την αφήσω στη ρύθμιση light και light, δηλαδή με τον αισθητήρα φωτός, μέχρι να αποφασίσω τι ακριβώς θα βάλω, για να τη δούμε λίγο να λειτουργεί. Ορίστε. Ωραία, κλείνει κανονικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Και ανοίγει και κανονικά, όπως βλέπετε, επίσης χωρίς κανένα πρόβλημα. Αυτά είναι. Πάμε, φίλοι μου, να βάλουμε μια στα γρήγορα και το ρεύμα μας, το οποίο έρχεται από πάνω στην οροφή που είναι το φωτοβολταϊκό μας. Πάμε να το ενώσουμε με την πορτούλα μας εδώ πέρα. Από εδώ είναι. Να το. Ωραία. Λοιπόν, η πορτούλα μας είναι έτοιμη. Βλέπετε ότι ο αισθητήρας φωτός μετράει ότι έχει πάνω από 90, οπότε ξεπερνά το 60 εδώ πέρα. Έτσι η πορτούλα μας καταλαβαίνει ότι αυτή τη στιγμή είναι μέρα, οπότε κανονικά πρέπει να είναι ανοιχτή. Εντάξει, εγώ τώρα την έχω κλειστή manual, γι' αυτόν τον λόγο τη βλέπετε κλειστή. Λοιπόν, και μόλις πάει από το 30 και κάτω η αίσθηση του φωτός εδώ πέρα, ο αισθητήρας, η πορτούλα μας θα κλείσει αυτόματα, έτσι. Ωραία, είναι και οι δύο πόρτες κλειστές αυτή τη στιγμή, φίλοι μου. Θα ανοίξουμε την πορτούλα μας και από εδώ και μπρος οι κοτούλες μας θα μπαινοβγαίνουν από εκεί. Nice. Και όπως βλέπετε, φίλοι μου, έχουν αρχίσει ήδη να την εγκαινιάζουν. Αυτά είναι. Early the next morning. Επιτέλους, φιλαράκια μου, μόλις παρέλαβα και τα καπάκια, τα οποία θα βάλουμε πάνω στο κέντρο που σας έδειξα προηγουμένως. Λοιπόν, τα πλατιά είναι για εκεί που είναι το πιο ψηλό σημείο και τα πιο στενά εκεί πέρα είναι που θα μπουν δεξιά και αριστερά. Θυμάστε προηγουμένως όμως που σας είχα πει ότι εκεί που είναι το σκαλάκι θα κάνουμε μια μαγκιά? Ορίστε ποια είναι η μαγκιά, φίλοι μου. Λοιπόν, έχει 20 εκατοστά από εδώ, έχει 30 από εδώ και στο τέλος, όπως βλέπετε, γυρνάει και λίγο 3-4 εκατοστά προς τα πάνω η λαμαρίνα μας για να μπορούν να πατήσουν οι βιδούλες μας. Λοιπόν, βιδούλες που θα χρησιμοποιήσουν, παιδιά, είναι για τον τύπο. Ουσιαστικά δεν θα κάνουν κάτι, απλά θα ενώνουν τη μια λαμαρίνα με την άλλη. Αλλά οι λαμαρίνες ουσιαστικά θα κολληθούν με σιλικόνη πάνω στα πάνελ μας, έτσι. Οπότε δεν θα κάνουν και ιδιαίτερη δουλειά, θα τις βάλουμε έτσι για τον τύπο. Για πάμε σιγά σιγά να τα εφαρμόσουμε και να δούμε στην πράξη τι γίνεται. Εδώ είμαστε, φιλαράκια μου. Όπως βλέπετε, έχω τοποθετήσει τη δεξιά μεριά αλλά και την αριστερή. Και όπως βλέπετε, η ιδέα είναι κάπως έτσι. Τοποθετώ σιλικόνη σε όλα τα σημεία και εκεί πάνω εννοείται που θα ενωθεί η μία με την άλλη, αλλά και σε αυτά τα σημεία που θα πατήσει η λαμαρίνα μου. Άμα δείτε εδώ πέρα, βλέπετε πως είναι εδώ. Αυτό που γυρνάει είναι αυτό που πατάει. Όπως βλέπετε, εκεί πατάει όλο και το πατάει εδώ. Δεν χρειάζεται να πατάει όλο. Έρχεται έτσι ώστε να καλύπτει τα νερά που χτυπάνε προς τα εδώ. Θα βάλουμε και το τελευταίο μας κομμάτι, αυτό που βλέπετε εδώ, σε αυτό το σημείο. Και πιστεύω ότι είμαστε πένα, φιλαράκια μου. Αυτά είναι. Πάει και αυτό, φιλαράκια μου. Όπως είδατε, βάλαμε τα πάνελ μας, τα καπάκια μας, την πορτούλα μας
και όλα δένουν καλώς. Εδώ μέσα πλέον είναι ένας μικρός παράδεισος για τις κοτούλες μας. Αν σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι, ξέρετε εσείς, και εμείς εννοείται φιλαράκια μου, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.